Γεια χαρά φίλες και φίλοι, είμαι ο Σγου. Το Movie Maker μπορεί να επεξεργαστεί αρχεία φωτογραφιών, βίντεο, μουσικής καθώς και αρχεία επεξεργασίας βίντεο που έχουν δημιουργηθεί από το ίδιο το Movie Maker. Η εισαγωγή αρχείων στο Movie Maker μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Καταρχήν μπορείτε στο ξεκίνημα δημιουργίας της ταινίας να κάνετε αριστερό κλικ επάνω στη γραμμή εργασίας και να προσθέσετε το αρχείο φωτογραφίας ή βίντεο που επιθυμείτε απλά επιλέγοντάς το και πατώντας το πλήκτρο άνοιγμα. Αυτό ισχύει μόνο για την πρώτη χρήση. Στη συνέχεια, αν θέλετε να προσθέσετε περισσότερα αρχεία, θα πατήσετε πάνω στην προσθήκη βίντεο και φωτογραφιών, θα επιλέξετε το αρχείο ή μαζικά τα αρχεία ή πατώντας το πλήκτρο Ctrl, επιλεγμένα αρχεία και θα πατήσετε και πάλι το πλήκτρο άνοιγμα. Ο πιο εύκολος τρόπος όμως είναι να επιλέξετε το αρχείο που επιθυμείτε και να το σύρετε απλά μέσα στο Movie Maker. Βεβαίως, όπως βλέπετε και εδώ, ένα αρχείο μπορείτε να το προσθέσετε στο Movie Maker ξανά και ξανά όσες φορές εσείς επιθυμείτε. Το Movie Maker δεν μπορεί να επεξεργαστεί με μονομένα αρχεία ήχου. Για να προσθέσετε ήχο ή μουσική στο Movie Maker θα πρέπει πρώτα να έχετε προσθέσει εικόνα. Η μουσική μπορεί να παίζει σε όλη τη διάρκεια του βίντεο ή σε κάποιο σημείο, αλλά ποτέ σε μεγαλύτερη διάρκεια από το βίντεο. Για να προσθέσετε μουσική υπάρχει βεβαίως το αντίστοιχο κουμπί με κάποιες εξτρά επιλογές ή μπορείτε απλά τη μουσική να τη σύρετε μέσα στο βίντεο. Τους τύπους αρχείων που υποστηρίζει το Movie Maker, εκτός από τους κλασικούς MP3, MP4, JPEG για εικόνα, μπορείτε να τους βρείτε αν πάτε στο Google Search και γράψετε Movie Maker τύποι αρχείων. Στο πρώτο link που θα βρείτε, το οποίο παραπέμπει στο official site της Microsoft, θα πατήσετε και θα μπείτε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, όπου μπορείτε να δείτε αναλυτικά ποιοι είναι οι τύποι αρχείων που υποστηρίζει το Movie Maker. Βεβαίως, όπως γράφει και εδώ, τα αρχεία ήχου που χρησιμοποιούν διαχείριση ψηφιακών δικαιωμάτων DRM δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο Movie Maker, που σημαίνει ότι αν προσπαθήσετε να βάλετε κάποιο αρχείο εικόνας, ήχου ή βίντεο το οποίο περιέχει ψηφιακά δικαιώματα, δεν θα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Στο επόμενο βίντεο θα σας δώσω κάποια tips για την πρώτη χρήση.